Ναι, εντάξει. Δες εδώ. Δες, αυτός είναι. Αυτός είναι καλός. 93 rating. Όπα ρε, τι έφερε η άλλη. Λοιπόν, στα πόδια, μπέικον και αυγά και καρπούζια. Λοιπόν, παρακαλώ. πάμε ένα χταπόδι, ένα... Σίγουρα ένα χταπόδι, γιατί καρπούζιος. είναι ωραίο. Ρόμπερτσον. Περίμενε να σας δώσω το ένα χταπόδι. Όλα είναι διαφορετικά βασικά, αλλά οκ. Ναι, γιατί έχουν διαφορετικά... Ήταν ένα μπονματί. Ένα ομελέτα. Όχι, αυτά τα αυγά μου το... Θέλετε και από ένα αυγό που είναι μεγάλα. Όχι, αυτά μετά πάμε Άντε από μετά. ένα Ναι. τέτοιο. Λοιπόν, και από ένα τέτοιο. Άντε και από ένα τέτοιο. Εντάξει. Άντε. Τελειώσατε μαθήματα. Ναι. Είχατε πολλά. Όχι. Για να τελειώσετε τέτοια ώρα δεν είχατε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Έτσι. Άιντε. Οκ. Πρώτα Κλείς το φως σου παρακαλώ. Γιώργο, πρώτα αυτό, μετά αυτό, μετά αυτό. Όχι. Είχαμε κανένα νέο τίποτα. Εγώ θα το φάω πρώτα αυτό, μετά αυτό. Κι εγώ έτσι απλά το καρπούζι και το τέτοιο ανάποδα. Έλα, πάμε. Θα δοκιμάσω λίγο αν μπορώ να κάνω σέντρα να παίξω. Πάμε μέσα περιοχής έναν. Καρτάρα. Πώς βγαίνεις. Πάμε μέσα ένα περιοχής. Ναι. Και πάσες. Και δεν μαλώνω. Δεν θα κάνω λίγο θα έκανε να πάσει. Πάμε μέσα. Όχι. Άιντε. Σουτ. Άιντε τώρα. Θέλετε και μαγιές. Πώς το κάνετε έτσι. Πάμε. Καρπούζι θα πάω. Έλα. Πάρα πολύ, οκ. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα μάτς με την μπρόντς ομάδα μας. Προσπαθεί ο Έζε να πάρει την μπάλα. Κλέβει ο αδερφός μου ο Μπλάκος. Παίζει σέντρα εκεί. Όπου να είναι δηλαδή, όχι εκεί. Και είναι offside. Τι offside ρε! Είμαστε Άρα, 6 και 8 χρονών. 8, 6. Πάσα εκεί. Και μετά θα ανοίξουμε και ένα πακέτο άμα γίνεται. Και μετά θα πάρουμε coins για να ανοίξουμε πακέτα μετά σε άλλα βίντεο. Ρε κολόμπλε! Σε άλλα βίντεο τώρα εδώ πέρα βλέπω πως βλέπετε τρώμε στα ροδάκια. Α, καλά. Ό,τι να είναι κίτρινη κάρτα δεν το έκανε τίποτα, δεν έκανε κανένα κούμπισε. Πάσα. Άντε γεια. Κλέψτε ρε! Τι κάνετε εκεί? Πάσα! Βγαίνει ελεύθερος. Πάμε για chip shot. Είναι γκολάρα. Έλα! Όχι! Τι chip shot έχασα! Το έχω δείξει άλλα. Εντάξει, δεν πειράζει. Κατευθείαν η μπάλα σε μένα. Βγαίνω ελεύθερος. Βγαίνω. Chip shot. Όχι! Ναι! Το chip shot! Για να δούμε αν το κούμπησε κεφαλιά. Ήεζε. Ράσφορντ του πανηγυρίζει. Ράσφορντ. Για να δούμε. Chip shot. Δεν ακούμπησε! Δεν ακούμπησε! Για να δείχνει το Ράσφορντ. Περίμενε να δούμε. Βλέπουμε ότι λίγο την ακούμπησε. Λίγο την ακούμπησε, δεν πειράζει. Καλά πήγε το chip shot. Άμα δεν ήταν εκεί πέρα ο Ράσφορντ θα το είχε βάλει το chip shot. Μπορεί να μην ακούμαστε, να μην φαινόμαστε. Αλλά βλέπει τον αγώνα. Ναι, Όχι, ήθελα να κάνω την τρίπλα. Εκεί δίνω. Chip shot. Πήγαινε, chip shotάκι. Όχι! Και ψαλιδάκι ο άλλος. Chip shot. Όχι! Τι σώζει ρε! Τι σώζει ο τύπος! Έχει κομπέλισσα ένα πόσο είναι. Δεν κάνει έντρα όμως που της λέω. Γαράει, κεφαλιά το χάνει. Ωραία, Ράσφορντ. Α, ποιος είναι αυτός? Ναι. Πάρα πολύ, οκ. Πιο πολύ από αυτό. Οκ. Θα σου έρθει στο κεφάλι.
Πλεονέκτημα ήταν. Χελάκι. Νομίζω σάκ. Κοίτα το παγουρίο του. Νομίζω Ναι, είναι μα σάκ. λένε κατ, γάτα. Κοιτάξτε, κατ. Το μπουμπουνάκι εδώ πέρα, ψαριδάκι. Πού να το πιάσει ο καημένος ρε φιλέ. Ωρε μπρο μου πρόσεχε. 5-0 σε κερδίζουμε. Για πάμε λίγο. Τι κάνεις πάντα αυτό. Πάει, τσίψον. Πού έβγανε, τι κάνει. Όλο. Κυνηγάει την μπάλα. Παίξε με να κάνω chip shot. Ή βγάλ' το. Οδηγός από το πέναντι. Πλασεδάκι. Ωραίο πλασεδάκι. Ωραία, τι καρτάρα, δείτε εδώ τι καρτάρα. Ουι, κατευθείαν. Έλα, τώρα. Πού το λύγει. Πού το λύγει. Παίρνει την μπάλα. Ράσφορντ. Είναι ο καλύτερος παίχτης για σήμερα ο Ράσφορντ. Καμαβίγκα, Καμαό, Βινίσιο, Kylian Mbappé, Ζουτμπέλι, Χαμπέλι, Μπέλιο.